Εκατοντάδες δισεκατομμύρια γαλαξίες, τρισεκατομμύρια άστρα, άπειροι κόσμοι κι όμως απόλυτη σιωπή. Αν το σύμπαν είναι γεμάτο ζωή, τότε πού είναι όλοι? Αυτό είναι άλλο ένα βίντεο για το παράδοξο του Φέρμι. Το σημερινό βίντεο θα είναι λίγο διαφορετικό από τα άλλα. Δεν θα είναι άλλη μία βιντεοπραγματεία φορτωμένη με 100 πηγές, αλλά η ανάπτυξη ενός σκεπτικού και όπου μας βγάλει. Αφορμή στάθηκε ένα εξαιρετικό βίντεο που έκανε πρόσφατα ο Παύλος από το κανάλι Αστρόνιο, στο οποίο παρουσιάζει μια υπόθεση για το παράδοξο του Φέρμι. Πρόκειται για ένα πασίγνωστο παράδοξο στην αστρονομία και τη φιλοσοφία της επιστήμης, διατυπωμένο από τον Ιταλό φυσικό Ενρίκο Φέρμι. Εν συντομία, το παράδοξο έγκυται στην αντίθεση ανάμεσα στην υψηλή πιθανότητα ύπαρξης εξωγήινων πολιτισμών και στην έλλειψη αποδεικτικών στοιχείων. Για την επίλυση του παραδόξου έχουν προταθεί κατά καιρούς διάφορες υποθέσεις. Ο Παύλος παρουσιάζει στο βίντεο του την υπόθεση του σκοτεινού δάσους. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε μια άλλη υπόθεση που περνάει μέσα από τις κοινωνικές επιστήμες και εν τέλει θα διατυπώσω μια δική μου υπόθεση, αυτή που θα ονομάσω υπόθεση της γυάλινης οροφής. Ναι, πάντα ήθελα να βαφτίσω μια υπόθεση. Να τονίσουμε εδώ όμως ότι όταν μιλάμε για επιστημονικές υποθέσεις, στην ουσία πρόκειται για διερευνήσεις ενός σκεπτικού όσο γίνεται βασισμένο στα ήδη υπάρχοντα εμπειρικά δεδομένα. Δεν πρόκειται για αχαλήνωτη φαντασία, ούτε όμως και για οριστική απάντηση. Στην ουσία, μια υπόθεση είναι αφορμή για να ξεκινήσει ένας διάλογος, γι' αυτό και αναμένω τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο. Ξεκινάμε λοιπόν. Στο βίντεο του Αστρόνιο αρχικά παρουσιάζει την υπόθεση του σκοτεινού δάσους και συνέχεια την καταρρίπτει. Στην ουσία επιχειρηματολογεί πως δεν συμφέρει έναν εξωγήινο πολιτισμό να παρακολουθεί και συνέχεια να κατακτήσει έναν άλλον πολιτισμό, καθώς αυτό θα σήμαινε μια απίστευτη δαπάνη πόρων, τους οποίους θα μπορούσε να αποσπάσει άνετα από γειτονικούς ακατοίκητους πλανήτες του δικού του ηλιακού συστήματος. Επίσης, προσθέτει και έναν ηθικό στοχασμό, λέγοντας πως αν ένας πολιτισμός έχει καταφέρει να αναπτύξει τέτοια τεχνολογία, είναι πιθανό να έχει ξεπεράσει προπολού εσωτερικές διαμάχες, οπότε θα είχαν επικρατήσει οι φιλιρινικοί. Συνεπώς, δεν θα διακατέχονται από ευτελή κίνητρα κυριαρχίας εις βάρος άλλων πολιτισμών, τους οποίους ούτως ή άλλως είπαμε είναι εξαιρετικά κοστοβόρο να ελέγξουν. Πριν πω τη δική μου θέση, να πω καταρχάς ότι με πείθει απόλυτα το επιχείρημα ότι δεν συμφέρει έναν πολιτισμό να επιχειρήσει ένα τέτοιο διαστρικό ταξίδι. Έχω όμως κάποιες αμφιβολίες για την επικράτηση των φιλιρινικών πολιτισμών στο τέλος. Νομίζω ότι αν υπάρξει ποτέ ένας ενιαίος πλανητικός πολιτισμός, θα είναι ένας πολιτισμός που θα έχει καταφέρει να κατατροπώσει όλους τους πιθανούς του αντιπάλους, εσωτερικούς ή εξωτερικούς. Αυτός ο πολιτισμός θα προέρχεται μέσα από μια απίστευτη αιματηρή σειρά πολέμων, όπου οι φιλιρινικοί απλά θα εξαφανίζονταν από το χάρτη. Δεν πιστεύω όμως ότι ούτε και οι πιο πολεμοχαρείς θα επιβίωναν, καθώς αυτοί οι πολιτισμοί καταφέρουν να συσπυρώσουν όλους τους άλλους εναντίον τους, οπότε και αυτοί σε βάθος χρόνου θα εξαφανίζονταν. Ο πολιτισμός που θα επικρατούσε θα ήταν αυτός που ξέρει να κάνει τις καλύτερες συμμαχίες και κυρίως ξέρει να αμήνεται. Ακόμα και οι πιο φιλιρινικοί πολιτισμοί, αν θέλουν να επιβιώσουν, θα πρέπει να χτίσουν τις άμυνές τους κατά το ρωμαϊκό «Αν θες ειρήνη, ετοιμάσου για πόλεμο». Επομένως, αναγκαστικά οι μη θα πρέπει να μπουν στη λογική του πολέμου. Η λογική του πολέμου μας φέρνει στο δεύτερο προβληματισμό μου σχετικά με τον ρόλο της τεχνολογίας. Αναμφίβολα, ένα διαστρικό ταξίδι θα απαιτούσε και μια αντίστοιχη τεχνολογία, και αυτή η τεχνολογία νομίζω είναι πιο πιθανό να προέλθει μόνο από έναν πολεμικό ανταγωνισμό. Σε όλες τις τεχνολογίες εχμής, από την εποχή της πέτρας και του τόξου μέχρι την εποχή του ίντερνετ και των drones, ο πόλεμος παίζει, αν όχι πρωταγωνιστικό, τουλάχιστον καταλυτικό ρόλο. Και αυτό γιατί, αν θες να επιβιώσεις, πρέπει να είσαι τουλάχιστον ένα βήμα μπροστά από τον αντίπαλό σου. Και μην πάτε πολύ μακριά. Τα διαστημικά ταξίδια που έχει γνωρίσει η ανθρωπότητα ξεκίνησαν μέσα στο πλαίσιο ανταγωνισμού δύο υπερδυνάμεων. Μπορεί τελικά να μην συγκρούστηκαν, μέχρι σήμερα τουλάχιστον, αλλά και μόνο ο ανταγωνισμός ή και η απειλή πολέμου αρκεί για να εμπλακούμε σε μια τρελή κούρσα εξοπλισμών, η οποία οθεί στην ανάπτυξη διαστημικής τεχνολογίας. Αυτό μπορεί εν τέλει να σημάνει την ολοκληρωτική καταστροφή μας, μέχρι τότε όμως σημαίνει και ταυτόχρονα ότι ο εχθρός σε κάνει καλύτερο, σε παρακινεί στην ανάπτυξη επιστήμης και τεχνολογίας εχμής, άσχετα αν τη χρησιμοποιήσει τελικά ή όχι. Από την άλλη, η απουσία εχθρών μπορεί απλά να σε οδηγήσει στη στασιμότητα και εν τέλει σε παρακμή. Επομένως, και κρίνοντας από την ανθρώπινη εμπειρία, καθώς μόνο αυτή έχουμε, φαίνεται ότι οι πολεμικές συγκρούσεις και οι ανταγωνισμοί, αντί να αποτελούν εμπόδιο ανάπτυξης διαστημικών τεχνολογιών, να αποτελούν κινητήριο μοχλό τους.
Γι' αυτό, αν κάποτε τύχει να μας επισκεφθεί κάποιος εξωγήινος πολιτισμός, καλό είναι να είμαστε λίγο επιφυλακτικοί. Υπάρχει όμως και μία άλλη εξήγηση του παραδόξου του Φέρμι που δίνει πρωταγωνιστικό ρόλο στην τεχνολογία, αλλά με αρνητική χρειά. Ο Τσέχος νευρολόγος Μάρτιν Στράνσκι, στο κατά τα άλλα απογοητευτικό του βιβλίο «Η άνοδος και η πτώση του ανθρώπινου μυαλού», διατυπώνει μία αγοητευτική υπόθεση. Εκεί μας λέει, ούτε λίγο ούτε πολύ, ότι κανένας πολιτισμός δεν θα καταφέρει να κάνει διαστρικό ταξίδι, γιατί πολύ απλά στο μεταξύ θα έχει γίνει ηλίθιος. Το σκεπτικό του πάει ως εξής. Η ανθρώπινη νοημοσύνη είναι η μόνη που έχει καταφέρει να αναπτύξει τεχνολογία έξω από το σώμα της. Και εκεί που αρχικά χρησιμοποιεί την τεχνολογία ως εξάρτημα, αρχίζει σιγά σιγά να γίνεται ο ίδιος εξαρτημένος από αυτήν για να εκτελέσει ακόμα και τις απλούστερες εργασίες του. Συγκεκριμένα για το παράδοξο του Φέρμι, ο Στράνσκι θεωρεί πως όσο η τεχνολογία αναπτύσσεται προς διαστημικά επίπεδα, τόσο διαχέεται στην κοινωνία και τόσο περισσότερο ο κόσμος θα εθίζεται σε αυτήν και θα μετατρέπεται σε μία μάζα αποχαυνομένων ηλιθείων. Αυτή η διαδικασία σιγά σιγά εκφυλίζει την νοημοσύνη, με αποτέλεσμα να μπλοκάρεται η τεχνολογική πρόοδος προς διαστρικά ταξίδια, οπότε και κανένας πολιτισμός να μην καταφέρνει να βγει ποτέ από το γαλαξιακό του σύνορο. Στην ουσία προβλέπει μια ηλιθιοκρατία, για την οποία έχουμε κάνει ήδη λόγο στο βίντεο περί μείωσης της νοημοσύνης, η οποία θα προκύπτει όμως λόγω του εθισμού μας στην τεχνολογία. Για να στηρίξει τη θέση του, παραπέμπει σε δεδομένα που δείχνουν τις αρνητικές συνέπειες της χρήσης οθονών στην νοητική ανάπτυξη και στον εγκέφαλο των σημερινών παιδιών και φυσικά εξαπολύει μύδρους κατά των social media, τα οποία θεωρεί πως ευθύνονται για όλα τα κακά της μοίρας των σημερινών νέων και όχι μόνο. Όλα αυτά τα αρνητικά χαρακτηριστικά θεωρεί πως συσσωρεύονται και μεγεθύνονται από γενιά σε γενιά, με αποτέλεσμα τη στασιμότητα και εν τέλει την παρακμή. Και νομίζω πως κάπου εδώ αρχίζουν οι υπερβολές. Ενώ μοιάζει να σκιαγραφεί την υπόθεση της δυσγονικής που αναλύσαμε στο βίντεο περί ηλιθιότητας, μοιάζει να θεωρεί πως τα επίκτητα χαρακτηριστικά μεταδίδονται στην επόμενη γενιά κληρονομικά, κάτι που δεν ισχύει, γι' αυτό και παραπέμπω στον εν λόγω βίντεο. Επίσης, τα δεδομένα περί αρνητικών επιπτώσεων των social media στους νέους πλέον τα θεωρώ πολύ προβληματικά. Όχι ότι δεν υφίστανται αρνητικά, αλλά νομίζω πάλι έχουμε μπερδέψει τη συσχέτιση με την αιτιότητα και αν θέλετε μπορούμε να το δούμε σε μελλοντικό βίντεο αναλυτικότερα. Αλλά ακόμα και αν πάρουμε τα δεδομένα αυτά της μετρητής, ακόμα μάλιστα και αν συμπληρώσουμε τα δεδομένα αυτά με τη μείωση της νοημοσύνης καθώς και των επιδόσεων της PISA που έχουμε δει σε άλλο βίντεο, θα μπορούσε κάποιος να αντιτείνει ότι αυτά αφορούν το γενικό πληθυσμό. Μπορεί ο πληθυσμός να αποχαυνώνεται, αλλά στην τελική αρκεί μια ελίτ επιστημόνων για να αναπτύξει ένα διαστρικό ταξίδι. Δυστυχώς όμως ούτε κάτι τέτοιο φαίνεται να ευσταθεί, καθώς η εικόνα ακόμα και εντός της επιστημονικής παραγωγής είναι μάλλον δυσίωνη. Υπάρχει μια σειρά μελετών που δείχνει ότι η ερευνητική παραγωγικότητα μειώνεται με τα χρόνια στις σύγχρονες κοινωνίες. Ευρήματα από ΗΠΑ, Γερμανία και Κίνα δείχνουν ότι παρά την αύξηση των ερευνητών, η παραγωγή νέων ιδεών και τεχνολογικών καινοτομιών μειώνεται δραματικά χρόνο με το χρόνο. Για παράδειγμα, για τη ΣΥΠΑ αναφέρεται πως ο αριθμός των ερευνητών που απαιτούνται για να διπλασιάσουν την πυκνότητα ενός τσιπ σήμερα είναι πάνω από 18 φορές μεγαλύτερος από εκείνον που απαιτούνταν στις αρχές της δεκαετίας του 70. Για να το πούμε αλλιώς, υπολογίζεται ότι η Αμερική θα πρέπει να διπλασιάζει τις ερευνητικές της προσπάθειες κάθε 13 χρόνια απλά και μόνο για να κρατάει ένα σταθερό ρυθμό ανάπτυξης. Όλα αυτά σημαίνουν ότι η έρευνα σε τομείς εχμής με τα χρόνια θα γίνεται πανάκριβη και ίσως ασύμφορη, με αποτέλεσμα, αν χρειαστεί να δοθούν προτεραιότητες, η ανάπτυξη ενός διαστρικού ταξιδίου να μείνει πίσω. Αλλά και πάλι θα μπορούσε κάποιος να πει ότι ένας εξωγήινος πολιτισμός δεν θα έχει τα δικά μας ευτελή οικονομικά προβλήματα και να μπορεί να βρίσκει πόρους για συνεχή ανάπτυξη έως ότου να βγει από το γαλαξία του. Θα πρέπει όμως να συνυπολογίσει στο μοντέλο του και την βραδιφλεγή βόμβα που λέγεται δημογραφική μετάβαση. Μπορεί ένας εξωγήινος πολιτισμός να έχει άπειρους πόρους προς εκμετάλλευση, δεν ξέρω όμως πώς θα μπορούσε να έχει άπειρο έμψυχο υλικό που θα οθούσε στην ανάπτυξη. Κρίνοντας πάντα από τα δικά μας δεδομένα, οι πιο πλούσιες κοινωνίες γερνάνε και έχει ήδη αρχίσει να μειώνει το πληθυσμός τους. Αυτό μεταξύ άλλων μπορεί να έχει συνέπειες στην παραγωγή νέας γνώσης, αφού αρχίζει να εκλείπει η πρώτη ύλη της καινοτομίας, δηλαδή οι νέοι. Και κάπως έτσι σχηματίζεται η υπόθεση της γυάλινης οροφής. Αν και δεν θεωρώ την υπόθεση περί ηλιθιότητας του Στράνσκι τελείως για πέταμα, νομίζω ότι δεν επαρκεί. Αν εστιάσουμε στις τάσεις εντός των επιστημών, φαίνεται πως αργά ή γρήγορα θα χτυπήσουμε ένα όριο παραγωγικότητας,
όπου ο σχεδιασμός ενός διαστρικού ταξιδίου να είναι και ανέφικτος εκτός από ασύμφορος. Έτσι, ίσως κάθε πολιτισμός να είναι καταδικασμένος να βλέπει που θέλει να φτάσει, αλλά να καταφέρνει να κάνει βόλτες μόνο μέχρι τη γειτονιά του, έως ότου χαθεί για πάντα. Βέβαια, υπάρχει πάντα και η άλλη υπόθεση που δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ. Και αν έχουν έρθει ήδη και ζουν ανάμεσά μας.